Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Τιβυροδόπη. Σε επίτιμο διδάκτορα του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης της Σχολής Κοινωνικών Πολιτικών και Οικονομικών Επιστημών του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης αναγορεύτηκε ο Αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, κ. Μαργαρίτης Χινάς. Η τελετή αναγόρευση πραγματοποιήθηκε το μεσημέρι της 5ης 22 Φεβρουαρίου στο Κεντρικό Αμφιθέατρο στην Πανεπιστημίου Πολυκομωτινής. Ας δούμε περισσότερα στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Σε επίτιμο διδάκτορα του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης της Σχολής Κοινωνικών, Πολιτικών και Οικονομικών Επιστημών του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης αναγορεύτηκε ο Αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, κ. Μαργαρίτης Χινάς. Η τελετή αναγόρευσης πραγματοποιήθηκε το μεσημέρι της 5ης 22 Φεβρουαρίου στο Κεντρικό Αμφιθέατρο στην Πανεπιστημίου Πολυκομωτινής. Ο Αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής πραγματοποίησε και συμβολική φύτευση ελιάς στον περιβάλλοντα χώρο του κτηρίου διοίκησης στην Βρετανία του Πανεπιστημίου, στο πλαίσιο της εκδήλωσης «Ρίζες της Ευρώπης», που διοργανώθηκε από το Europe Direct Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, παρουσία αρχών, εκπροσώπων της κοινωνίας και μαθητών σχολείων που συμμετέχουν στο πρόγραμμα «Σχολεία Πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου». Αξίζει να σημειωθεί ότι ο Αντιπρόεδρος, κατά την ομιλία του στην επίσημη τελετή της αναγόρευσης, αναφέρθηκε στο θέμα «Η παιδεία καθρέφτης των αξιών μας, πυλώνας του ευρωπαϊκού τρόπου ζωής». Κοιτάξτε μας, στο κέντρο. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Τι ωραίο, μπράβο, τι ωραίο. Η Ευρώπη πλησιάζει σε ευρωεκλογές σε λιγότερο από 4 μήνες. Είναι ένα μεγάλο δημοκρατικό ραντεβού. Είναι οι δεύτερες πιο μεγάλες εκλογές στον πλανήτη, μετά τις εκλογές στην Ινδία. Προσερχόμαστε σε αυτές τις εκλογές με αυτοπεποίθηση. Να δείξουμε μια Ευρώπη η οποία στάθηκε όρθια στις δύσκολες στιγμές της κρίσης, στις πολλαπλές κρίσεις που αντιμετωπίσαμε αυτά τα τελευταία 5 χρόνια, την πανδημία, τον πόλεμο, τις υβριδικές επιθέσεις, τις κρίσεις, το μεταναστευτικό. Η Ευρώπη όμως στάθηκε όρθια σε αυτή την περίοδο. Μου αρέσει να λέω ότι δουλέψαμε για μια Ευρώπη των λύσεων πάνω σε μια Ευρώπη των κρίσεων. Και τώρα είναι η ώρα του απολογισμού, του δημοκρατικού απολογισμού που θα γίνει σε όλα τα επίπεδα. Πρώτα οι πολίτες της Ευρώπης θα κληθούν να εκλέξουν τους εκπροσώπους του στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και μετά οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα αποσαφηνίσουν τις πολιτικές προτεραιότητες για το νέο πολιτικό κύκλο που ανοίγεται. Είναι μια μεγάλη δημοκρατική ευκαιρία την οποία πρέπει να δούμε με αισιοδοξία και αυτοπεποίθηση. Μια μεγάλη μέρα για το Δημοκρατίο Πανεπιστήμιο Θράκης, μια μεγάλη στιγμή για την ίδια τη Θράκη. Ο Μαργαρίτης Χινάς, ο Αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, σήμερα γίνεται επίτιμος διδάκτορος του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης. Είμαι στην ευχάριστη θέση να τον υποδεχτώ στην κοινότητα του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης και να πω ότι ο Μαργαρίτης Χινάς είναι ο Έλληνας που έφτασε στο κορυφαίο αξίωμα, περνώντας την ανέλυξή του από όλα τα στάδια. Και με βάση την αρμοδιότητα είναι ο άνθρωπος που δουλεύει περισσότερο από τον οποιοδήποτε για αυτό που όλοι προσδοκούμε. Ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό τρόπο ζωής, μια κοινωνία συνεκτική, μια κοινωνία καλύτερη για εμάς και για τα παιδιά μας. Νομίζω ότι τέτοιες πρωτοβουλίες σαν η σημερινή φέρνουν τη Θράκη στο επίκεντρο της Ευρώπης, δίνουν το μήνυμα σε όλα τα μήκη και πλάτη της Ευρώπης αλλά και του κόσμου, ότι σε αυτή εδώ τη γωνιά του πλανήτη, σε αυτή εδώ τη γωνιά της χώρας, υπάρχουν οι συνθήκες της αρμονικής συμβίωσης. Εδώ ο διαπολιτισμικός χαρακτήρας της περιοχής παράγει, δημιουργεί και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Αυτό ακριβώς θέλαμε να αναδείξουμε και πιστεύω ότι στο πρόσωπο του Μαργαρίτη Χινά αυτό θα επιτευχθεί.
άποψη των μεμβρανών από τον πρόεδρο του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης, αναπληρωτή καθηγητή κ. Κωνσταντίνο Δικαίο. Επίδοση δώρου από τον πρίτανη του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης, κ. Φώτιο Μάρη. Ακολουθεί η ομιλία του Αντιπροέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Η τιμή μου να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας είναι πολύ μεγάλη. Ξεκίνησα τη μέρα μου στην Κομοτηνή με ένα πολύ ωραίο ζωντανό διάλογο με μαθητές στο Πνευματικό Λύκειο. Μετά φυτέψαμε μια ελιά εδώ, στους χώρους του Πανεπιστημίου και τώρα έχω αυτή την πραγματικά συγκλονιστική στιγμή της επιτιμοποίησης, την οποία μοιράζομαι μαζί σας αδελφικά, ως φίλος της Θράκης, φίλος της περιοχής και φυσικά σε μια περιοχή που αποκρισταλώνει αυτό που μάθαμε πια να λέμε ευρωπαϊκό τρόπο ζωής. Δεν έχω υπάρξει φοιτητής σε τμήμα πολιτικής επιστήμης. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν ήρθα σε επαφή με τα ερωτήματα που θέτει και δεν προβληματίστηκα με τα επιχειρήματα που αξιολογεί η πολιτική επιστήμη. Δηλώνω εξ αρχής διαβίου σπουδαστής της πολιτικής επιστήμης και μέγας θαυμαστής όσων την υπηρετούν. Το 1985, σχεδόν 40 χρόνια πριν, έλαβα το πτυχίο μου το Τμήμα Νομικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Συνέχισα με σπουδές δημόσιας διοίκησης και δημόσιας πολιτικής σε ευρωπαϊκό σχολείο. Μέσα από τα μαθήματα εμβληματικών, μεγάλων καθηγητών, όπως του μεγάλου δασκάλου του Ευρωπαϊκού Δικαίου, του Μίμητου Ευρυγέννη, διαπίστωσα ότι δεν ήταν αρκετό να μάθω τους ισχύοντες κανόνες δικαίου ή τα υφιστάμενα πεδία διακυβέρνησης. Αυτό που με ενδιέφερε και συνεχίζει να με ενδιαφέρει είναι να μπορώ να τα αξιολογώ. Και όχι μόνο με άξονα την αποτελεσματικότητά τους, αλλά και με όρους πολιτικής και ηθικής θεμητότητας. Για το κατά πόσο δηλαδή συνάδουν με το τι πρέπει να κάνει ένα κράτος, τι είδους σχέσεις εξουσίας πρέπει να διαμορφώνει και ποια όρια πρέπει να σέβεται. Καθώς μόνο αν αξιολογήσεις αυτό που ισχύει, μπορείς να καταλάβεις και τι χρειάζεται για να το βελτιώσεις. Στις 21 Φεβρουαρίου, κατόπιν πρόσκληση του χωρικού αντιπεριφερειάρχη Ροδόπης κ. Ταπατζά Εμμανουήλ, πραγματοποιήθηκε συνάντηση στο γραφείο του με θέμα τη βελτίωση και τον εξυγχρονισμό των πάγιων εγκαταστάσεων των 6 λιμνοθαλασσών της Περιφερειακής Ενότητας Ροδόπης και την αντιμετώπιση των προβλημάτων που υπάρχουν. Ας δούμε περισσότερα στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Κατόπιν πρόσκληση του χωρικού αντιπεριφερειάρχη Ροδόπης κ. Εμμανουήλ Ταπατζά, πραγματοποιήθηκε συνάντηση στο γραφείο του με θέμα τη βελτίωση και τον εξυγχρονισμό των πάγιων εγκαταστάσεων των 6 λιμνοθαλασσών της Περιφερειακής Ενότητας Ροδόπης: Ξηρολίμνη, Μαυρολίμνη, Αλική, Πτελέα, Έλος, Λίμνη, και την αντιμετώπιση των προβλημάτων που υπάρχουν. Η σύσκεψη έλαβε χώρα χθες, Τετάρτη 21 Φεβρουαρίου. Στη συνάντηση αυτή παραβρέθηκαν εκπρόσωποι των αρμόδιων υπηρεσιών της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, Διεύνης Τεχνικών Υπηρεσιών Περιφερειακής Ενότητας Ροδόπης, Διεύνης Τεχνικών Έργων Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, Τμήμα Δομών Περιβάλλοντος Ροδόπης, ο Δήμαρχος Μαρονίας Απών και Τεχνικές Υπηρεσίες Μαρονίας Απών, ο Σύμβουλος Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης για θέματα αλληλείας, η Ειδική Σύμβουλος Πρωτογενούς Τομέα της Περιφέρειας, οι εκπρόσωποι των εταιριών και των αλληλευτικών συνεταιρισμών που διαχειρίζονται τις 6 λιμνοθάλασσες. Ομιλητές της παρουσίας ήταν ο κύριος Τσιάρας Αλέξανδρος, πολιτικός μηχανικός, ειδικός σε θέματα λιμενικών και παράκτιων έργων, και ο κύριος Βασίλειος Τσιάρας, ιχθυολόγος. Στο πρώτο μέρος της παρουσίασης, ο κύριος Τσιάρας Βασίλειος, ως ιχθυολόγος, ανέπτυξε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν οι λιμνοθάλασσες ως οικοσυστήματα,
και τον κύκλο ζωής των ψαριών από τη στιγμή που εισέρχονται ως γόνος στη λιμνοθάλασσα από τη θάλασσα, μέχρι την πλήρη ενηλικίωσή τους και τη διάθεσή τους στην τοπική αγορά. Στο δεύτερο μέρος της συνάντησης, ο κύριος Αλέξανδρος Τσιάρας, ως πολιτικός μηχανικός, ειδικός σε θέματα παράκτειας μηχανικής, παρουσίασε την κατάσταση όλων των υφιστάμενων πάγιων εγκαταστάσεων των 6 λιμνοθαλασσών και τις παρεμβάσεις έργα που θα πρέπει να πραγματοποιηθούν για τη συντήρηση εξυγχρονισμού τους. Πιο συγκεκριμένα, τα έργα που εξετάστηκαν και προτείνονται να γίνουν σε όλες τις λιμνοθάλασσες είναι εκβάθμιση των εσοδευτικών στομείων των καναλιών εσόδευσης, των τάφρων παγίδευσης ψαριών και των καναλιών των λιμνοθαλασσών στο βάθος των 2 μέτρων. Εκβάθμιση των τάφρων διαχύμανσης στο βάθος των 6 μέτρων, καθαίρεση υφιστάμενων ιχθυοσυλληπτικών εγκαταστάσεων και κατασκευή νέων με νέες διαστάσεις και σχεδιασμό που θα μπορούσαν να ανταποκρίνονται καλύτερα στο ρόλο τους και θα αντέχουν τις δύσκολες συνθήκες που επικρατούν από τις μεγάλες διαφορές στάθμης ανάμεσα στη λιμνοθάλασσα και τη θάλασσα. Εξαιτίας των έντονων βροχοπτώσεων δημιουργούνται έντονα πλημμυρικά φαινόμενα, ενώ εξαιτίας της συνδυασμένης δράσης της αστρονομικής και μετεωρολογικής παλήρειας παρουσιάζονται. Έντονες ανυψώσεις της στάθμης της θάλασσας. Επισκευή συντήρηση λοιπόν εγκαταστάσεων που υπάρχουν επιμέρους σε κάθε λιμνοθάλασσα, αφού η κάθε μία έχει την δική της ιδιαίτερη τοπογραφία. Στα συγκεκριμένα έργα παρεμβάσει παρουσιάστηκαν αναλυτικές προμετρήσεις όλων των εργασιών και των υλικών, όπως επίσης και η κοστολόγησή τους ανά έργο, σύμφωνα με τους επίσημους πίνακες κοστολόγησης του ΥΠΕΧΟΔΕ για όλες τις λιμνοθάλασσες. Επιπλέον για τις εξκαφές και τα βυθοκορύματα που θα προκύψουν παρουσιάστηκαν και οι θέσεις απόθεσής τους με τις αντίστοιχες συντεταγμένες τους. Μετά την ολοκλήρωση της παρουσίασης πήραν τον λόγο οι εκπρόσωποι των εταιριών και των αλλιευτικών συνεταιρισμών που παρουσίασαν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν καθημερινά. Το θέμα που ανέδειξαν ως κύριο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν είναι συνεχόμενη πρόσχωση με άμμο, φύκη και άλλα των εσοδευτικών στομείων και των καναλιών εσόδευσης. Δυστυχώς είναι γεγονός ότι τα εσοδευτικά στόμια και των 6 λιμνοθαλασσών έχουν πάψει να επιτελούν τον ρόλο τους, ο οποίος είναι η αποτροπή της εισόδου των φερτών υλικών, άμμος, φύκη και άλλα, τα οποία μεταφέρονται από τη θάλασσα εξαιτίας της δράσης των αναμογενών κυματισμών. Αυτή η μεταφορά έχει ως αποτέλεσμα έντονα φαινόμενα πρόσχωσης που οδηγούν σε μερική ή ολική διακοπή της τροφοδότησης με θαλασσινό νερό των ευαίσθητων λιμνοθαλάσσιων οικοσυστημάτων. Η παρατεταμένη διακοπή αυτής της κίνησης του νερού μπορεί να οδηγήσει στην πλήρη θανάτωση όλων των οργανισμών που διαβιούν μέσα στα νερά των λιμνοθαλασσών, φυτοπλακτών, ζωοπλακτών, ψάρια και άλλα, λόγω της έλλειψης οξυγόνου. Στην έδρα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στις Βρυξέλλες βρέθηκε ο συνεργάτης του τηλεοπτικού μας καναλιού, ο κ. Νίκος Πουρτσίδης, προσκεκλημένος από τον Ευρωβουλευτή και εκ νέου υποψήφιο της Ελληνικής Λύσης, τον κ. Εμμανουήλ Φράγκο Φραγκούλη, όπου και του παραχώρησε συνέντευξη μιλώντας για τις ευρωεκλογές και άλλα ζητήματα που απασχολούν τον ελληνικό λαό. Ας δούμε τη συνέντευξη. Βρισκόμαστε στην έδρα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στις Βρυξέλλες. Από τις Βρυξέλλες, λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι τηλεθεατές, έχω κοντά μου με χαρά και φιλοξενώ για σας όλους τους τηλεθεατές της Ανατολικής Φακίας και Θράκης τον Ευρωβουλευτή της Ελληνικής Λύσης, τον Εμμανουήλ Φράγκο Φραγκούλη. Κύριε Ευρωβουλευτά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας δεχθήκατε εδώ στην έδρα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, μας ξαναγήσατε, περάσαμε πάρα πολύ ωραία ένα σχεδόν τριήμερο και θα ήθελα να απευθύνετε προς τους τηλεθεατές της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης για να δώσετε το δικό σας μήνυμα εν ώψη των ευρωεκλογών και πώς βλέπετε τη σημερινή πολιτική κατάσταση στη χώρα μας. Σας ακούμε. Αρχικά εγώ σας ευχαριστώ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας.
Τα προβλήματα δυστυχώς είναι πάρα πολλά που αντιμετωπίζει η χώρα μας σε όλους τους τομείς, στον πρωτογενή τομέα, στην παράνομη μετανάστευση, στην οικονομία. Το διακύβευμα και η συμμετοχή στις εκλογές, όπως το είπαμε και κατηδίαν, είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι οι νόμοι που ψηφίζονται εδώ τα επόμενα χρόνια θα έρθουν και στη χώρα μας. Οπότε αυτό πρέπει να σκεφτούν οι Έλληνες και να συμμετέχουν στις εκλογές. Είναι εγκληματικό το ότι 70% περίπου των Ελλήνων δεν συμμετέχει. Εμείς ως Ελληνική Λύση, βρισκόμενοι όλα αυτά τα χρόνια δίπλα στους Έλληνες και ιδιαίτερα στη Βόρεια Ελλάδα, το διαπιστώσατε και με την επίσκεψη που πραγματοποιήσαμε πρόσφατα, εκφράζουμε τα προβλήματά τους, αγωνιζόμαστε για αυτά. Τους καλούμε λοιπόν πρωτίστως να συμμετέχουν στις εκλογές και δευτερευόντως να μας στηρίξουν για να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε με επιτυχία όλα αυτά τα χρόνια και σε ακόμα μεγαλύτερο βαθμό, να μην απέχουν, να εκφράσουν την απογοήτευσή τους μέσω της ψήφισης οποιοδήποτε κόμματος τους εκφράζει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και εύχομαι και πάλι ευρωβουλευτής στις επικείμενες ευρωεκλογές. Η Ελληνική Λύση θα πάει σίγουρα πολύ καλά στις ερχόμενες ευρωεκλογές. Ο κόσμος εκτιμάει την προσπάθεια που γίνεται από όλους μας, αλλά κυρίως από τον πρωτεργάτη, τον πρόεδρό μας, τον κύριο Κυριάκο Βελόπουλο, και θεωρώ ότι όλη αυτή τη δουλειά και όλη αυτή την εργατικότητα θα την ανταμείψει στις επόμενες ευρωεκλογές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. The committee will organise hearings of external experts, making sure that all relevant viewpoints are heard. Members from all the political groups try to influence the proposal with their own ideas and priorities. Νέα συγκέντρωση διαμαρτυρίας στην κεντρική πλατεία Κομωτινής πραγματοποίησαν το μεσημέρι της 5ης 22 Φεβρουαρίου φοιτητές που τάσσονται ενάντια στο νομοσχέδιο της κυβέρνησης για την ίδρυση μη κρατικών πανεπιστημίων. Οι φοιτητές συνεχίζουν τις κινητοποιήσεις τους για 7η εβδομάδα, ζητώντας να μην κατατεθεί το νομοσχέδιο για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Στην κινητοποίηση συμμετείχαν και εννοώς εκπαιδευτικών, μαθητές, εργατικά σωματεία και άλλα άτομα του ευρύτερου αντιεξουσιαστικού χώρου. Ας δούμε περισσότερα στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Νέα συγκέντρωση διαμαρτυρίας στην κεντρική πλατεία Κομωτινής πραγματοποίησαν το μεσημέρι της 5ης 22 Φεβρουαρίου φοιτητές που τάσσονται ενάντια στο νομοσχέδιο της κυβέρνησης για την ίδρυση μη κρατικών πανεπιστημίων. Οι φοιτητές συνεχίζουν τις κινητοποιήσεις τους για 7η εβδομάδα, ζητώντας να μην κατατεθεί το νομοσχέδιο για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Στην κινητοποίηση συμμετείχαν και εννοώς εκπαιδευτικών, μαθητές, εργατικά σωματεία και άτομα του ευρύτερου αντιεξουσιαστικού χώρου. Ο αγώνας που δίνουμε είναι πραγματικά υπόθεση όλου του λαού. Οι κινητοποιήσεις φοιτητών, μαθητών, αγροτών, εργαζομένων μπορούν και πρέπει να ενωθούν σε ένα μεγάλο αγωνιστικό μέτωπο για το δικαίωμα στην παιδεία, την εργασία, την αξιοπρεπή ζωή, με πρώτο σταθμό τη μεγάλη πανελλαδική απεργία στις 28 Φλεβάρι. Το σύνθημα «Τα κέρδη τους ή οι ζωές μας», που φωνάξαμε μετά το έγκλημα στα Τέμπη, να ακουστεί ακόμα πιο δυνατά σε ολόκληρη τη χώρα, στην πανελλαδική απεργία την ημέρα που συμπληρώνεται ένας χρόνος από αυτό, στις 28 Φλεβάρι. Συνεχίζουμε τον αγώνα για να μην συγκαλυφθεί το έγκλημα, για να αποδοθούν οι πολιτικές και ποινικές ευθύνες, για να μην μετριέται η ανθρώπινη ζωή ως κόστος, για να μην θρηνήσουμε άλλα θύματα από την εγκληματική πολιτική του «πάμε και όπου βγει». Απαιτούμε όχι στη συγχώνευση των τμήματων μας και στα ιδιωτικά πανεπιστήμια, να μην κατατεθεί το νομοσχέδιο. Αποκλειστικά δημόσια και δωρεάν εκπαίδευση για όλους και όλες, όχι στην παράκαμψη του άρθρου 16. Ένα πτυχίο αντικείμενο με κατοχυρωμένα όλα τα επαγγελματικά δικαιώματα. Μόνη προϋπόθεση το πτυχίο για την άσκηση του επαγγέλματος, μόνιμη και σταθερή δουλειά με δικαιώματα, συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Όχι στον κατακαιρματισμό των πτυχίων και των προγραμμάτων σπουδών σύμφωνα με τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την Πολόνια. Αύξηση της κρατικής χρηματοδότησης για την εκπαίδευση. Δημόσια και δωρεάν σύντηση και στέγαση για όλους, χωρίς εργολαβίες. Δωρεάν φοιτητική μέρημνα για όλους. Κατάργηση της ελάχιστης βάσης εισαγωγής. Καταγγέλνουμε την απαράδεκτη εγκύκλωση του Υπουργείου Παιδείας για παρεμπόδιση αναπροσαρμογής των εξετάσεων. Μευθούν οι αγώνες μας. Κάτω τα χέρια από τους φοιτητές. Η καταστολή δεν θα περάσει.
να μην κατατεθεί το νομοσχέδιο για τη θέσπιση ιδιωτικών πανεπιστημίων που αναμένεται σήμερα στη Βουλή. Ζήτησαν για 7η εβδομάδα φοιτητές και εκπαιδευτικοί σε αρκετές πόλεις της χώρας, στο πλαίσιο της πανελλαδικής κινητοποίησης, αλλά και στην πόλη της Ξάνθης, όπου πραγματοποίησαν συγκέντρωση και πορεία οι φοιτητές. Ας δούμε περισσότερα στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Να μην κατατεθεί το νομοσχέδιο για τη θέσπιση ιδιωτικών πανεπιστημίων που αναμένεται σήμερα στη Βουλή, ζήτησαν για 7η εβδομάδα φοιτητές και εκπαιδευτικοί σε αρκετές πόλεις της χώρας, στο πλαίσιο νέας πανελλαδικής κινητοποίησης, αλλά και στην Ξάνθη, όπου πραγματοποίησαν συγκέντρωση και πορεία. Πιεράκι Μητσοτάκη, ακούστε το καλά, αυτό το νομοσχέδιο θα πέσει στη φωτιά και το ποτάμι πίσω δεν γυρνά. Τέρμα πια οι εκτονώσεις, καταλήψεις, διαδηλώσεις, το ποτάμι πίσω δεν γυρνά, φώναξαν μεταξύ άλλων οι φοιτητές, οι οποίοι αντιδρούν στην ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων. Σε νέα 48-ωρη απεργία προχωρούν οι εργαζόμενοι της Διαξών μετά την επιτυχία που σημείωσε η προηγούμενη 48-ωρη απεργία με την καθολική συμμετοχή των εργαζομένων. Ωστόσο, η εταιρεία εμένει στις αποφάσεις της. Ας δούμε περισσότερες πληροφορίες στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Σε νέα 48-ωρη απεργία προχωρούν οι εργαζόμενοι της Διαξών μετά την επιτυχία που σημείωσε η προηγούμενη 48-ωρη απεργία με την καθολική συμμετοχή των εργαζομένων. Ωστόσο, η εταιρεία εμένει στις αποφάσεις της. Από την πλευρά μας, εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να βελτιώσει την πρότασή της στα πλαίσια των αυξήσεων που δόθηκαν στον όμιλο, αλλά και του πληθωρισμού και της ακρίβειας που πλήττουν τους εργαζομένους, αναφέρει το Σωματείο Εργαζομένων της Διαξών. Έτσι, σε συνεδρίαση και ψηφοφορία της Γενικής Συνέλευσης του Σωματείου τους, αποφασίστηκε η κήρυξη νέας 48-ωρης απεργίας, η οποία θα ισχύει από την Παρασκευή 23 Φεβρουαρίου του 2024 και ώρα 7 το πρωί, έως την Κυριακή 25 Φεβρουαρίου του 2024 και ώρα 6:59 το πρωί, με αίτημα την υπογραφή επιχειρησιακής συλλογικής σύμβασης εργασίας. Κάθε μήνα μια νέα πράσινη αποστολή βρίσκεται στην διάθεση των δημοτών της Κομωτινής για να προσφέρει εκπαίδευση και ευαισθητοποίηση σε θέματα ανακύκλωσης, καθώς και υπέροχα δώρα. Ο χρήστης για να λάβει τους πόντους επιβράβευσης καλείται να ολοκληρώσει με επιτυχία όλα τα βήματα της πράσινης αποστολής Green Mission και να δηλώσει συμμετοχή στην τρέχουσα κλήρωση. Ας δούμε περισσότερες πληροφορίες στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Το Follow Green ενημερώνει σχετικά με την έννοια των έξυπνων πόλεων και πώς μπορούν να συμβάλλουν τόσο στην καλύτερη διαχείριση των πόρων αλλά και στην καλύτερη οικονομία όλου του πλανήτη. Λάβε μέρος στο Green Mission Έξυπνες Πόλεις και κέρδισε ένα σπαστό ποδήλατο πόλης. Κάθε μήνα μια νέα πράσινη αποστολή βρίσκεται στην διάθεση των δημοτών για να προσφέρει εκπαίδευση και ευαισθητοποίηση σε θέματα ανακύκλωσης, καθώς και υπέροχα δώρα. Ο χρήστης για να λάβει τους πόντους επιβράβευσης καλείται να ολοκληρώσει με επιτυχία όλα τα βήματα της πράσινης αποστολής Green Mission και να δηλώσει συμμετοχή στην τρέχουσα κλήρωση. Η ανάδειξη του νικητή ή της νικήτριας της κλήρωσης θα πραγματοποιείται με τη μέθοδο της ηλεκτρονικής επιλογής τυχαίου αριθμού. Το δώρο αποστέλλεται μέσω εταιρείας ταχυμεταφορών ύστερα από την ταυτοποίηση των στοιχείων της τυχερής ή του τυχερού. Απαραίτητη προϋπόθεση μιας έγκυρης συμμετοχής είναι η ολοκλήρωση των στόχων του Green Mission με παράλληλη εξαργύρωση των απαιτούμενων πόντων στην ενεργή κλήρωση.
Στο σημείο αυτό θα δούμε τα εφημερεύοντα και διανυκταρεύοντα φαρμακεία για την πόλη της Κομωτινής. Ας ρίξουμε μια ματιά και στην πρόγνωση του καιρού για αύριο. Αυτό ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του TV Ροδόπη. Από όλους εμάς, να έχετε ένα όμορφο βράδυ.